Ένα από τα πιο παράδοξα πράγματα που θα μπορούσατε να ακούσετε ποτέ για τους Έλληνες είναι ότι οι Έλληνες αυτοκτονούν. Και αυτό γιατί ποτέ στην ιστορία τους οι Έλληνες δεν αυτοκτονούσαν, τουλάχιστον όχι στους αριθμούς που συμβαίνει τα τελευταία 3 χρόνια. Από το 2009 μέχρι σήμερα υπάρχει μία αύξηση 30% των Ελλήνων που έχουν αυτοκτονήσει ή έχουν αποπειραθεί να αυτοκτονήσουν. Για τους πολιτικούς και για τους οικονομολόγους, όλοι μας είμαστε απλώς νούμερα, αριθμοί. Δεν σημαίνει τίποτα για αυτούς μέσα στα 10 εκατομμύρια να έχουν αυτοκτονήσει 3.000 άνθρωποι. Ταυτόχρονα δεν σημαίνει τίποτα για αυτούς 900.000 οικογένειες να φτάνουν στα όρια της φτώχειας. Όμως δεν είναι έτσι. Δεν γίνεται να είναι όλα νούμερα. Δεν γίνεται η κρίση να μην έχει απώλειες. Λίγο καιρό πριν, σε αυτό το σημείο, στο κέντρο της Αθήνας, στην πλατεία Συντάγματος, λίγα μέτρα μόνο από την Βουλή των Ελλήνων, όπου εδώ παίρνονται οι αποφάσεις, αυτοκτόνησε ένας φαρμακοποιός, συνταξιούχος. Γιατί όπως έγραφε στο σημείωμα το ιδιόχειρο, αρνιότανε να αναζητεί φαγητό στα σκουπίδια. Λίγο καιρό πριν, αυτοκτόνησαν 2 κοπέλες. Μόλις είχαν χάσει τη δουλειά τους, η μία νοσοκόμα. Η μία έπεσε από τον μπαλκόνι, η άλλη αυτοπυρπολήθηκε. Ένας γιος αυτοκτόνησε μαζί με την γυραιά μητέρα του, πηδήξανε από τον μπαλκόνι, γιατί δεν μπορούσε πλέον να έχει τα λεφτά να τη συντηρήσει. Και οι περιπτώσεις δυστυχώς είναι πολύ περισσότερες από αυτές που τελικά μαθαίνουμε. Γιατί οι οικογένειες κρύβουν τα πραγματικά αίτια του θανάτου, ώστε να μην έχουν το στίγμα του τρελού στην οικογένεια. Ο λόγος που μας έκανε να θελήσουμε να κάνουμε αυτό το ντοκιμαντέρ είναι ο τρόπος με τον οποίο οι πολιτικοί κυρίως καταφέρονται σε αυτούς που έχουν αυτοκτονήσει, στους αυτόχειρες, σε αυτούς που έχουν κάνει απόπειρες. Είναι χυδαίος και χλευαστικός και προς αυτούς και προς τις οικογένειές τους. Αναφέρονται σε αυτούς σαν να είναι άνθρωποι άλλης κατηγορίας, χαμηλότερου επίπεδου, άρρωστοι, αδύναμοι. Είναι οι τρελοί που απλώς δεν τα κατάφεραν, μια κατηγορία άλλη ανθρώπων, υποδεέστερη από αυτούς τους σπουδαίους. Αυτό όμως είναι άδικο και ατιμωτικό. Εμείς αυτό που σας ζητάμε είναι στη μνήμη αυτών των ανθρώπων να μας βοηθήσετε να κάνουμε την έρευνά μας. Να μιλήσουμε με τους συγγενείς των θυμάτων. Να μιλήσουμε με ανθρώπους που επιχείρησαν να αυτοκτονήσουν και δεν τα κατάφεραν ευτυχώς. Να μιλήσουμε με ψυχίατρους, κοινωνιολόγους. Να μιλήσουμε με τους πολιτικούς που έχουν την ευθύνη αυτών των πράξεων ή αν την έχουν, την ηθική τουλάχιστον. Να μιλήσουμε με νομικούς. Υπάρχει όντως ηθική ευθύνη των πολιτικών για όλες αυτές τις αυτοκτονίες που έχουν γίνει μέχρι σήμερα? Να μιλήσουμε με τις υπηρεσίες της ελληνικής αστυνομίας. Να μιλήσουμε ακόμα και με τους ιερείς, που πολλοί καταφεύγουν σε αυτούς προκειμένου να κάνουν την ίστατη προσπάθεια ώστε να αποφύγουν την τελική πράξη της ζωής τους. Κάποιοι που έχουν στοιχειώδεις γνώσεις οικονομίας ή ιστορίας θα μπορούσαν να πούν ότι δεν υπάρχει κανένας λόγος σε ένα ντοκιμαντέρ να αποδείξει αυτό που κοινωνιολόγοι και ψυχίατροι έχουν αποδείξει εδώ και δεκαετίες. Ο Εμίλ Ντικρέμ έχει μιλήσει για την ανομική αυτοκτονία εδώ και δεκαετίες. Οι μόνοι που δεν το παραδέχονται είναι αυτοί που το δημιουργούν. Είναι η πολιτική, είναι η οικονομία της αγοράς. Τα γεγονότα στην Ελλάδα αποδεικνύουν το ακριβώς αντίθετο δυστυχώς. Πρέπει λοιπόν εμείς να βρούμε και να αποδείξουμε ότι η αύξηση των αυτοκτονιών στην Ελλάδα έχουν συγκεκριμένη αιτία, λόγο, αφορμή, και αυτός δεν είναι άλλος από την οικονομική κρίση. Αυτά που οι πολιτικοί και οι οικονομολόγοι οδηγούν τους Έλληνες να κάνουν, σε λίγο καιρό μπορεί να έρθουν και σε άλλες χώρες. Στην Ιταλία, στη Γαλλία, στην Ισπανία, στην Πορτογαλία. Πρέπει να αποδείξουμε και για εμάς τους Έλληνες και για τους υπόλοιπους Ευρωπαίους ότι αν συνεχιστεί αυτό, το μόνο που θα καταφέρει θα είναι πολύ περισσότερες αυτοκτονίες, πολύ περισσότερους απελπισμένους που θα κάνουν πολύ περισσότερες απελπισμένες πράξεις. Εμείς λοιπόν ζητάμε τη βοήθειά σας, την οικονομική υποστήριξή σας, για να αποδείξουμε ότι οι λαοί δεν αυτοκτονούν τυχαία. Για να αποδείξουμε ότι οι απελπισμένοι άνθρωποι κάνουν απελπισμένες πράξεις μόνο όταν υπάρχει συγκεκριμένη αιτία και αφορμή.